Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Το σημερινό βιντεομάθημα έχει να κάνει με τη σύνδεση δύο ηλεκτρικών πηγών σε ένα απλό ηλεκτρικό κύκλωμα. Θα είναι ένα σύντομο μάθημα, απαραίτητο όμως, έτσι ώστε να μπούμε την επόμενη φορά στο φαινόμενο της αυτοπαγωγής. Υπάρχουν λοιπόν δύο τρόποι σύνδεσης. Ο πρώτος τρόπος ονομάζεται σύνδεση πηγών σε σειρά και παριστάνεται με το σχήμα που φαίνεται στην εικόνα. Εδώ βλέπετε ότι οι δύο πόλοι των ηλεκτρικών πηγών είναι συνδεδεμένοι ο ένας με τον αντίθετό του. Δηλαδή εδώ βλέπουμε το θετικό πόλο της μιας πηγής να είναι συνδεδεμένος με τον αρνητικό πόλο της άλλης πηγής. Επίσης, ο θετικός πόλος της πρώτης πηγής, αν κοιτάξεις εδώ το καλώδιο, είναι συνδεδεμένος απευθείας με τον αρνητικό πόλο της άλλης πηγής. Αυτός λοιπόν ο τρόπος λέγεται τρόπος σύνδεσης σε σειρά. Σε αυτή την περίπτωση και οι δύο πηγές παρέχουν ενέργεια στο κύκλωμα. Επίσης, αν δεις εδώ τη φορά του ρεύματος, θα δεις ότι και οι δύο πηγές δίνουν ρεύμα με αυτή εδώ τη συμβατική φορά. Τότε, στο κύκλωμα είναι σαν να έχουμε μία πηγή συνολικής ηλεκτροκεντρικής δύναμης ίση με το άθροισμα των δύο ηλεκτροκεντρικών δυνάμεων ε1 συν ε2. Και το ρεύμα που θα κυκλοφορήσει στο κύκλωμα θα είναι από τον νόμο του Ωμ ε υλικό προς άρ υλικό, ε1 συν ε2 προς άρ υλικό. Εδώ εννοείται ότι το άρ υλικό είναι η ισοδύναμη αντίσταση ολόκληρου του κυκλώματος. Σε αυτό το κύκλωμα που βλέπουμε εδώ θα είναι R1 συν R2 συν R κεφαλαίο. Αυτά είναι που πρέπει να ξέρεις για τη σύνδεση δύο πηγών σε σειρά και πάμε στον επόμενο τρόπο σύνδεσης που λέγεται σύνδεση πηγών σε αντίθεση. Ένα χαρακτηριστικό κύκλωμα αυτού του τρόπου σύνδεσης είναι αυτό που φαίνεται την εικόνα. Εδώ τώρα βλέπεις ξεκάθαρα ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος σύνδεσης. Τώρα ο αρνητικός πόλος της πηγής ε1 δεν συνδέεται με το θετικό πόλο της πηγής ε2 όπως συνδεόταν εδώ, αλλά συνδέεται με τον αρνητικό πόλο της πηγής ε2. Επίσης ο θετικός πόλος της πηγής ε1, αν πας γύρω από το καλώδιο εδώ, θα δεις ότι συνδέεται με το θετικό πόλο της πηγής ε2. Αυτός ο τρόπος σύνδεσης λέγεται σύνδεση πηγών σε αντίθεση. Στην περίπτωση που βλέπεις το σχήμα, παρατηρείς ότι τη φορά του ρεύματος τη δίνει η πηγή ε1. Αυτό συμβαίνει γιατί στην περίπτωση αυτή η ηλεκτροκεντρική δύναμη της πρώτης πηγής, η ε1 δηλαδή, είναι μεγαλύτερη από την ηλεκτροκεντρική δύναμη της δεύτερης πηγής, την ε2. Άρα αυτή η πηγή υπερισχύει, νικάει θα μπορούσαμε να πούμε, και δίνει αυτή τη φορά του ρεύματος στο κύκλωμα. Στην περίπτωση δε αυτή η πηγή ε1 παρέχει και η ε2 απορροφά ενέργεια, άρα είναι αποδέκτης όπως λέμε. Έτσι τότε θα είναι σαν στο κύκλωμα να υπάρχει μια συνολική πηγή ολικής ηλεκτροκεντρικής δύναμης ίση με τη διαφορά των δύο ηλεκτροκεντρικών δυνάμεων. Μην ξεχνάς ότι η ε1 είναι μεγαλύτερη από την ε2, άρα η συνολική ηλεκτροκεντρική δύναμη θα είναι ε1 μείον ε2 και το ρεύμα τότε από τον νόμο του Ωμ θα είναι ε1 μείον ε2 προς άρ υλικό, όπου πάλι άρ υλικό είναι η ισοδύναμη αντίσταση του κυκλώματος που βλέπεις. Τι θα γινόταν όμως αν η ε2 ήταν μεγαλύτερη από την ε1? Τότε θα υπερισχύει η ηλεκτροκεντρική δύναμη της δεύτερης πηγής. Έτσι αυτή θα δίνει τη φορά του ρεύματος στο κύκλωμα. Παρατήρησε στο προηγούμενο κύκλωμα ότι η φορά του ρεύματος είναι δεξιόστροφη σύμφωνα με τους δείκτες του ορολογιού γιατί υπερισχύει η πηγή ε1. Τώρα όμως η πηγή ε2 είναι μεγαλύτερη από την ε1, άρα υπερισχύει εκείνη και η φορά του ρεύματος στο κύκλωμα είναι αριστερόστροφη. Τώρα η ε2 θα παρέχει την ενέργεια και η ε1 θα τον απορροφά. Στην περίπτωση δηλαδή αυτή η ε1 θα είναι αποδέκτης και όπως τα κατάλαβες, σε αντιστοιχεία με ό,τι είπαμε εδώ πιο πάνω, τώρα η συνολική ηλεκτροκεντρική δύναμη θα είναι ε2 μείον ε1, εφόσον η ε2 είναι μεγαλύτερη, και το ρεύμα που θα κυκλοφορεί στο κύκλωμα θα είναι ε2 μείον ε1 προς άρ υλικό. Αυτή είναι η σύνδεση δύο ηλεκτρικών πηγών σε ένα απλό ηλεκτρικό κύκλωμα που θα χρειαστούμε όταν μπούμε στη μελέτη του φαινομένου της αυτοπαγωγής. Δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα πράγματα για τη σύνδεση πηγών, διότι δεν θα τα συναντήσουμε. Άρα κλείνω το σημερινό βιντεομάθημα πάντα με την επισήμανση να μην ξεχάσεις τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού που δεν είναι άλλη από την εγγραφή σου.